γιατρέ μου! Καλημέρα! Τι κάνεις, να σε φιλήσω, γιατί έχουμε και χρόνια να βρεθούμε. Τον ξέρω, παιδιά, τον γιατρό, τον ξέρω εγώ τον Λάγιο, τον Μιλτιάδη. Τι μου κάνεις, γιατρέ μου? Παιδιόθεν. Πώς είσαι, γιατρέ μου? Είμαι μια χαρά. Όλα καλά? Όλα τέλεια. Θέλω να μου πεις τα πάντα για το combo lift. Τα πάντα. Τι είναι αυτό? Εγώ πρώτη φορά το combo lift. Τι είναι Είναι αυτό? μια σύνθετη μέθοδος. Αφορά όσο την κλασική μέθοδο του facelift, όσο και ενδοσκοπικό facelift. Ό,τι είχε να κάνει με το πάνω μέρος του προσώπου, χρησιμοποιώ ενδοσκόπιο. Πάω δηλαδή μέσω της τηλεόρασης. Δεν είναι δηλαδή νηστέρι ακριβώς? Είναι νηστέρι. Είναι νηστέρι. Νηστέρι, αλλά δεν κάνουμε μεγάλες τομές. Τι διαφορά έχει αυτό το combo lift από το παλιό, το κλασικό, το facelift? Είναι μια σύνθετη διεργασία. Χρησιμοποιώ και την παλιά μέθοδο για το κάτω μέρος του προσώπου, χρησιμοποιώντας, χωρίς να τραβάμε δέρμα. Είναι το λάθος αυτό που βλέπαμε τη δεκαετία του 80-90, που βλέπαμε αυτά τα πρόσωπα τα οποία ήταν τζόκερ. Ναι, ήταν ανοιχτά πια τα στόματα. Τώρα χρησιμοποιούμε το smash lift, δηλαδή επαναφέρουμε τους μυς στην αρχική τους θέση και μετά έρχεται το δέρμα και αγκαλιάζει το πρόσωπο σαν να είναι ένα γάντι. Άρα δηλαδή μια φρεσκάδα, ας πούμε, έτσι. Ακριβώς. Τύπου 10-15 χρόνια. Ακριβώς. Να, έτσι ένα τσάκ, όπως λένε στο ιατρείο. Αυτό που χρειάζομαι και εγώ αυτή τη στιγμή, γιατρέ μου. Δεν χρειάζεται. Δεν πειράζει. Κάποια στιγμή θα το χρειαστώ όμως. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι αποθεραπεία έχει αυτό? Δηλαδή, αν αποφασίσω εγώ να το κάνω, πότε μπορώ να ξαναπάω στη δουλειά μου? Πόσο χρόνο χρειάζομαι? Κοίταξε, εξαρτάται από κάθε οργανισμό. Είναι διαφορετική η αποθεραπεία. Ο μέσος όρος είναι 1 εβδομάδα με 2 εβδομάδες. Ωραία. Εγώ τις λέω πάντα γύρω στις 10 μέρες. Μετά τις 10 μέρες που έχουμε βγάλει πια και τους επιδέσμους, γιατί στην αρχή για 1-2 μέρες έχουμε βάλει μια επίδεση. Μετά χρησιμοποιούμε μια ειδική κορδέλα για το facelift. Μετά τη βγάζουμε και αυτή, τη φοράμε μόνο κατά τη διάρκεια της νύχτας και 10 μέρες, το πολύ 15, έχει πάει στη δουλειά της. Αυτά που ακούμε στις τηλεοράσεις ότι κάνεις μια επέμβαση και την άλλη μέρα πηγαίνεις στη δουλειά, είναι φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Δεν νομίζω να το λένε για το facelift αυτό, να κάνεις δηλαδή χειρουργείο κανονικό. Ελπίζω πως όχι, ελπίζω, γιατί δεν έχω το χρόνο να βλέπω τηλεόραση. Άλλο τα ενέσιμα ή μικρές θεραπειούλες. Ακόμα και τα ενέσιμα πολλές φορές, γιατί μπορεί να γίνει μια μελανιά. Βέβαια. Πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί αυτά που λέμε στους ασθενείς μας. Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι χειρουργείο που θέλει ολική νάρκωση. Ολικότατη νάρκωση. Εγώ επιμένω και για τα μικρά χειρουργεία ότι χρειάζονται. Όταν κάνεις μια βλεφαροπλαστική, η διαφορά που θα έχει τη δική μου δουλειά με κάποιο άλλο είναι το χιλιοστό. Εγώ δουλεύω με μυρογνωμόνιο. Είναι μια ιστερία την οποία έχω και χρησιμοποιώ πάντα γενική νάρκωση. Δεν θέλω ο ασθενής να κουνηθεί. Έχει όριο αυτό το πράγμα? Δηλαδή το κάνουμε τις γυναίκες άνω των 40, άνω των 50, άνω των 60 ή όποτε νιώσει? Δεν υπάρχει όριο ηλικιακό. Υπάρχουν ενδείξεις όπως όλα τα χειρουργεία. Η ιατρική είναι επιστήμη, είναι που το γνωρίζω, το επίσταμε. Άρα λοιπόν πρέπει να υπάρχουν ενδείξεις, τις οποίες ξέρει ο γιατρός, πρέπει να εξηγεί στον ασθενή του ή στο θεραπευόμενο, γιατί ασθενής δεν είναι. Έτσι, πάει για άλλους λόγους. Εκτός από αυτούς οι οποίοι έρχονται για αποκατάσταση μετά από ένα καρκίνο, με παιδάκια που γεννιούνται με ανομαλίες εγγενείς. Μάλιστα. Οι γυναίκες το φοβούνται, γιατρέ, το facelift? Είναι κάτι? Πια όχι. Όχι, ναι, και εγώ έτσι πιστεύω ότι δεν Πια είναι. όχι. Κάποτε ήταν ένα ταμπού. Πια έχει ξεπεραστεί αυτό. Δηλαδή, αυτό το μήνα, αν μιλήσετε και με τη γραμματέα μου, κάναμε περίπου 13 τέτοια περιστατικά. Το τελικό αποτέλεσμα, δηλαδή μπαίνω εγώ στο χειρουργείο και κάνω ένα facelift. Πότε θα δω το τελικό? Θέλω ένα εξάμηνο, ας πούμε, για να δω. Οπωσδήποτε. Μετά τους 3 μήνες αρχίζει και μαλακώνει ένα facelift. Ολοκληρώνεται όπως κάθε χειρουργείο μετά από 1 χρόνο. Και η διάρκεια του ποια είναι? Δηλαδή πόσο? Πολλά χρόνια. 10-15 χρόνια. 10-15 χρόνια το λιγότερο. Όταν κάνεις, δεν τραβήξεις μόνο δέρμα, όταν κάνεις το smash, που το smash είναι επαναφορά των μειών όπως ήταν σε μια ηλικία πρώτερη. Μάλιστα. Και πάντα το αποτέλεσμα είναι να φαίνεται μια φρεσκάδα φυσικό, χωρίς να αλλοιώνει τα χαρακτηριστικά. Αυτό είναι το ζητούμενο πια. Δηλαδή αυτά που βλέπουμε, τα οποία τα πρόσωπα έχουν γίνει να είναι ίδια και να τείνουν με μεγάλα χείλη, μύτες οι οποίες είναι ανύπαρκτες σχεδόν, είναι ξεπερασμένα πια. Δηλαδή ένας σύγχρονος πλαστικός χειρουργός πρέπει να τα ξεπεράσει και να δώσει να καταλάβει και ο ασθενής του, ο θεραπευόμενος του, ότι έχουν ξεπεραστεί. Δεν θέλω να μου πεις τι ζητάς, εννοείται. Δεν είμαστε εδώ για τον τιμοκατάλογο, αλλά μία μέση γυναίκα, μία μέση Ελληνίδα μπορεί να φτάσει να κάνει? Μπορεί.
Ωραία. Τέλεια. Αυτό με ενδιαφέρει. Γιατί υπάρχουν οι γυναίκες εκεί έξω που μπορεί να περνάνε μία κρίση ψυχολογική. Ό,τι μας κάνει να νιώσουμε καλύτερα. Ασφαλώς, ουσιαστικά έτσι είναι. Γιατί νιώθοντας εμείς καλύτερα, θα αποδώσουμε στη δουλειά μας καλύτερα. Ακριβώς. Και συναισθηματικά στην οικογένειά μας, στη δουλειά μας, στο σύντροφό μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για Εγώ ευχαριστώ μαζί μας. Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι που δεν σε ρώτησα. Όχι. Τέλεια, ευχαριστούμε πολύ. Τα πάντα. Να σε ξεπροβοδήσω να πας έξω στο χωριό μας, εδώ στο εξοχικό μας, που έχουμε τα πάντα, να γνωρίσεις εδώ γύρω-γύρω και το χωριό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Θα πάω να τα δω όλα τώρα. Έχετε και ελιές. Και ελιές, έχουμε και φάρμες και κότες και γελάδια, τα πάντα έχουμε. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ.